Καλώς ήρθατε. Σε αυτό το βίντεο συνεχίζουμε την εξοικείωση με τον επεξεργαστή ασκήσεων που μας επιτρέπει να δημιουργήσουμε πολλών ειδών ασκήσεις. Θα μπορέσεις να δημιουργήσεις ένα φύλλο με λίγο πιο πολύπλοκες ασκήσεις. Δημιουργείς ένα εξώφυλλο για το φύλλο ασκήσεων και εισάγεις χρονόμετρο για να ορίσεις τον διαθέσιμο χρόνο για την επίλυση των ασκήσεων. Μετά την λήξη του χρόνου, το πρόγραμμα δεν θα δέχεται άλλες απαντήσεις. Ας δημιουργήσουμε μία άσκηση «Βάλε στη σειρά». Πρώτα, γράφεις την ερώτηση. Βάλε σε σειρά τα ακόλουθα ιστορικά γεγονότα. Άρχισε με το παλαιότερο. Εισάγεις τις πιθανές απαντήσεις. Ανακάλυψη Αμερικής, μάχη του Βατερλό, Δεύτερος Παγκόσμιος Πόλεμος, Μεγάλη Ύφεση, Αμερικανικός Εμφύλιος Πόλεμος. Εισάγεις την σωστή σειρά. Όταν είναι έτοιμη, αποθηκεύεις την άσκηση και κάνεις κλικ σε αυτό το εικονίδιο για να δημιουργήσεις την επόμενη. Η επόμενη άσκηση θα είναι τύπου «Συμπλήρωσε τα κενά». Σε αυτήν την περίπτωση μπορείς να αναζητήσεις περιεχόμενο από διάφορες πηγές για να το εισάγεις εδώ. Τα ψηφιακά βιβλία μας περιέχουν περίφημα κείμενα. Επίλεξε διδακτικό βιβλίο και αναζήτησε το μέρος που θέλεις να εισάγεις στην άσκηση. Το επιλέγεις, το αντιγράφεις και το εισάγεις στον επεξεργαστή ασκήσεων. Έχεις τη δυνατότητα στη συνέχεια να τροποποιήσεις το κείμενο για την άσκηση. Από το βιβλίο μπορείς να εισάγεις και εικονογράφηση στην άσκηση. Αν δεν γράψεις δική σου ερώτηση, η ερώτηση θα είναι το κείμενο που φαίνεται στο αντίστοιχο πεδίο. Επιλέγεις τις λέξεις, η θέση των οποίων πρέπει να συμπληρωθεί στο κείμενο. Επιλέγεις αυτές τις λέξεις με διπλό κλικ σε αυτές και πιέζοντας το πλήκτρο «Συν». Αλλάζεις το φόντο αυτής της άσκησης και δεν ξεχνάς να την αποθηκεύσεις. Έχεις ήδη 2 ασκήσεις. Τώρα κάνεις κλικ στον τύπο ασκήσεων αλυσίδα για να δημιουργήσεις μια τέτοια άσκηση. Φτιάχνεις μια αλυσίδα από τη λογοτεχνία. Εισάγεις τις οδηγίες στο πεδίο του τίτλου «Φτιάξε αλυσίδες με συγγραφέα, τίτλο έργου, κεντρικό χαρακτήρα». Τίτλοι έργων να είναι «Το κόκκινο και το μαύρο», «Οθέλος», «Πόλεμος και ειρήνη», «Σπουδαία λογοτεχνικά έργα». Οι χαρακτήρες να είναι Πιότρ Μπεζούκοβ, Δυσδαιμόνα, Ζουλιέν Σορέλ. Το Mozabook θα σε βοηθήσει για να προσθέσεις εικονογράφηση. Χρησιμοποίησε τα πορτρέτα διασημοτήτων. Αναζητάς τους συγγραφείς Τολστόι, Σέξπιρ, Σταντάλ. Μπορείς να ρυθμίσεις το χρώμα που θέλεις για τις αλυσίδες. Μέχρι τώρα έχεις δημιουργήσει 3 ασκήσεις. Φτιάχνεις και ένα εξώφυλλο για το φύλλο ασκήσεων που θα πρέπει να επιλυθεί σύμφωνα με τις οδηγίες. Φύλλο ασκήσεων, κάνε τις ασκήσεις, όνομα καθηγητή, τάξη, ημερομηνία. Τέλεια. Προσθέτεις και το χρονόμετρο. Το χρονόμετρο προτείνει αυτόματα κάποιο χρόνο, αλλά ας δώσεις στους μαθητές σου λίγο περισσότερο. Κάνεις κλικ στο εικονίδιο αυτό στην κάτω δεξιά γωνία για να αλλάξεις τη σειρά των ασκήσεων και το χρονόμετρο. Το μόνο που απομένει είναι να τηλεφορτώσεις το φύλλο ασκήσεων στο Mozaweb. Ευχαριστώ για την προσοχή σας.